μας, διότι κοιτάξτε κύριε Κοτρότσο, ο αστυνομικός, ο λιμενικός, ο πυροσβέστης, ο στρατιωτικός δεν περιμένει μέσα από το λειτουργήμά του να γίνει πλούσιος. Έχουμε αποδεχτεί ότι στο επάγγελμα αυτό μπαίνουμε για να προσφέρουμε στον πολίτη και γνωρίζουμε ότι δεν θα γίνουμε πλούσιοι. Όμως θα πρέπει και η πολιτεία να αναγνωρίσει και να δείξει έναν σεβασμό απέναντι στο έργο που επιτελούμε, όχι μόνο με λόγια αλλά και με πράξεις. Και βεβαίως η πράξη της αύξησης των 40 λεπτών οριαίως, δηλαδή στο μήνα, να σας το πω, στην πλειονότητα των συναδέλφων το μάξιμο που μπορεί να κάνει κάποιος συνάδελφος σε νυχτερινή βάρδια είναι 48 ώρες. Είναι 20 ευρώ το μήνα η αύξηση. Αυτό αντιλαμβάνεστε, σε καμία περίπτωση, σε καμία των περιπτώσεων δεν μπορεί να ικανοποιήσει τα αιτήματά μας. Ανεβήκαμε με συγκεκριμένο πλαίσιο πάνω στην έκθεση της Θεσσαλονίκης, αιτηθήκαμε την αύξηση του πενθυμένου